Αυτός που περιμένει πολύ, δεν πρέπει να περιμένει πολλά. Κάθε κόκορας είναι πανίσχυρος στο δικό του κοτέτσι. Μια ζωή που αναλώθηκε σε λάθη, είναι πολύ πιο αξιέπαινη και πολύ πιο χρήσιμη, από μια ζωή που αναλώθηκε κάνοντας τίποτα. Ο καθένας σε αυτόν τον κόσμο, κουβαλάει τον δικό του σταυρό. Ο στόχος, είναι ένα όνειρο με προθεσμία. Όσο περισσότερο επικρίνεις, τόσο λιγότερο αγαπάς. Μόνο ένας δειλός τολμάει να υπερηφανεύεται, ότι δεν έχει νιώσει ποτέ του φόβο. Πίσω από κάθε μεγάλη περιουσία, κρύβεται ένα έγκλημα. Το μεγάλο μυστικό για μια δυναμική και δημιουργική ζωή, είναι να ξεχνάς. Φτωχός δεν είναι ο άνθρωπος που έχει λίγα, αλλά εκείνος που θέλει περισσότερα. Χθες ήμουν έξυπνος και ήθελα να αλλάξω τον κόσμο, σήμερα είμαι σοφός και θέλω να αλλάξω τον εαυτό μου. Την εξουσία μπορείς να την εμπιστευτείς μόνο στον άνθρωπο που τη βαριέται και την αποφεύγει. Όταν ανεβαίνει ο θυμός, σκεφτείτε τις συνέπειες. Όλα φτάνουν στην ώρα τους, για εκείνους που ξέρουν να περιμένουν. Μια φιλία που βασίζεται στην επιχείρηση, είναι καλύτερη από μια επιχείρηση που βασίζεται στη φιλία. Η σκέψη είναι η πιο σκληρή δουλειά που υπάρχει, αυτός είναι ίσως ο λόγος που τόσο λίγοι ασχολούνται με αυτή. Ο μαθητής δεν είναι ένα δοχείο που πρέπει να γεμίσεις, αλλά μια δάδα που πρέπει να ανάψεις. Τι κρίμα οι βλάκες να είναι τόσο σίγουροι και οι έξυπνοι τόσο διστακτικοί. Υπάρχουν 1000 μαθήματα στην ήττα, αλλά μόνο ένα στην νίκη. Όταν αμφιβάλλεις για τη δύναμή σου, δίνεις δύναμη στην αμφιβολία σου. Και οι αισιόδοξοι και οι απεσιόδοξοι συνεισφέρουν στην κοινωνία. Ο αισιόδοξος επινόησε το αεροπλάνο, ο απεσιόδοξος το αλεξίπτωτο. Η συνείδηση είναι ένα ραβδί που παίρνει ο καθένας για να βαρέσει τον γείτονά του, αλλά που δεν χρησιμοποιεί ποτέ για τον εαυτό του. Η λογική υποδουλώνει όλα εκείνα τα μυαλά που δεν έχουν τη δύναμη να την ελέγξουν. Όσα περισσότερα κατέχει ένας άνθρωπος παραπάνω από αυτά που χρησιμοποιεί, τόσο πιο αγχώδης γίνεται. Όταν το πρόβατο θυμώνει, είναι χειρότερο από τον λύκο. Ποτέ μη διακόπτετε τον εχθρό σας, όταν κάνει λάθος. Το να παντρευτείς σημαίνει να μειώνεις το μισό τα δικαιώματά σου και να διπλασιάζεις τις ευθύνες σου. Το κόστος ακυρώνει το γούστο. Η σιωπή δεν κάνει λάθη. Η φιλία είναι σαν τον έρωτα, μα δίχως τα φτερά. Το μίσος όπως και η αγάπη τρέφεται από τα πιο ασήμαντα και μικρά πράγματα. Οι άνθρωποι δεν λένε ποτέ τόσα ψέματα όσα πριν από τις εκλογές, κατά τη διάρκεια ενός πολέμου ή μετά από ένα κυνήγι. Για να σε διεγείρει σεξουαλικά μία γυναίκα, χρησιμοποιεί 3 πράγματα, το βλέμμα της, τον τρόπο ομιλίας της και τη στάση της απέναντί σου. Η τελειότητα δεν επιτυγχάνεται όταν δεν υπάρχει τίποτα άλλο να προσθέσουμε, αλλά όταν δεν υπάρχει τίποτα άλλο να αφαιρέσουμε.